Κουμέρα! Χαίρετε! Σήμερα γνωρίζετε ότι δεν είναι μαζί μου η Αριστονίκη στις διακοπές μου. Χαχα! Έγινε χαμός χθες στο κανάλι. Γιατί? Χαμούλης, όχι χαμός. Έκανα ένα έκτακτο βίντεο. Και είπα ότι είμαι διακοπές και γι' αυτό είναι και διαφορετικό το σκηνικό. Έχω έρθει κάπου αλλού για να συγγράψω, να αλλάξω παραστάσεις, να αλλάξω περιβάλλον. Και άρχισαν από κάτω τα σχόλια. Πά που είσαι, σαν πως και αν ήθελα να πω, δεν θα έλεγα. Είμαι καμιά που ντρέπομαι να πω. Μα που είσαι, μα με ποιον είσαι, μήπως προέκυψε παρασύνδεση, ρωτούσα. Και έπρεπε εγώ να εξηγήσω ταυτόχρονα ότι δεν υπάρχει περίπτωση για παρασύνδεση. Έχει τελειώσει. Τελείωσε. Λοιπόν, μετά με ρωτούσα αν είσαι με την Κατερίνα. Η Κατερίνα είναι μια φίλη από το κανάλι, η Κατερίνα Ζγαντζή, που έχουμε γίνει και προσωπικές φίλες. Και η Κατερίνα έχει χάθει από τα σχόλια. Μήπως είσαι με την Κατερίνα διακοπές, μήπως είσαι... Καλά ρε φίλε. Παιδιά, δεν είμαι ούτε με την Αριστονίκη. Είμαι μόνη μου. Διακοπές μόνη. Και δεν είμαι σαν το λεμόνι, νομίζω είμαι γλυκιά. Πολύ γλυκιά. Φυσικά, μόνη, αλλά μιλάμε με την Αριστονίκη βιντεοκλήση. Κάνουμε και κανένα Skype, τώρα θα γυρίσουμε τις επόμενες για τις εβδομάδες. Δεν ξέρω πότε θα επιστρέψω. Αλλά αγάπη μου, εγώ είμαι ελεύθερη πλέον. Ούτε παιδιά, ούτε σκυλιά, τίποτα. Τα παιδιά μου, ο γιος μου εργαζόμενος, η κόρη μου φοιτήτρια. Εν ωραία. Ξέρεις τι είναι πολύ ωραίο εδώ? Ότι εδώ που είμαι δεν με ξέρει κανείς. Περπατώ μες στον δρόμο και δεν με ξέρει κανένας. Wow. Τέλεια. Σοβαρά. Πολλά ωραία. Πώς σου πήγαμε στην Κρήτη μαζί το 16 που δεν με ξέρει κανένας στην Κρήτη. Μας ξέρει κανένας στην Κρήτη. Εντάξει, όταν πήγες στο συνέδριο δεν ξέραμε. Ωραία φάση να με σε ξέρω. Να ζεις incognito. Τι έχεις να πεις ψυχολογικά? Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να χάνομαι στο πλήθος. Κάμνη για σένα, δάμε φιλενάδα, έχει κίνηση. Μου αρέσει γιατί η δουλειά μας είναι με κόσμο και όταν γενικότερα δεν σε ψάχνει κανένα, σε μένα ακόμα παραπάνω μου αρέσει το να μην λειτουργεί το κινητό μου για κάποιον περίεργο λόγο. Το κινητό μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι απελευθέρωση. Δεν ξέρει κανένα που είσαι. Είναι τέλεια. Θυμάσαι χθες σου λέω τηλέφωνα κόρη στο κινητό μου να δούμε τι λέει. Τι έλεγε το κινητό μου? Ο συνδρομητής που καλέσατε δεν είναι διαθέσιμος. Κάτι τέτοιο. Δοκιμάστε αργότερα. Δεν ανταποκρίνεται νομίζω μου γράψες. Ναι, δεν είναι διαθέσιμος, δεν ανταποκρίνεται. Δοκιμάστε αργότερα. Να δούμε πότε θα ανταποκριθεί. Φυσικά, φίλοι, εννοείται ότι έχω διαδίκτυο, είμαι στο email, είμαι στα messenger, όσοι... Νομίζω ο περισσότερος κόσμος είναι μέσω διαδικτύου που επικοινωνεί πλέον. Αλλά είναι πολύ ωραίο πράγμα. Και επίσης, να σου πω και κάτι άλλο. Χρειαζόμουν αλλαγή περιβάλλοντος. Δηλαδή, ναι. Αν αλλάξεις και περιβάλλον και φύγεις από μια συνθήκη στην οποία είσαι ανά, σε ένα χώρο που έχεις ζήσει με έναν άνθρωπο που πλέον δεν είστε μαζί, σε βοηθάει το να φύγεις. Βοηθάει πάντα, πάντα βοηθάει. Αλλά πού να πήγαινες μες στην καραντίνα? Όπως και να έχει, εμείς είμαστε σε συνεχή επαφή και εμείς οι δύο και με τον κόσμο εδώ στο κανάλι. Πλέον η τεχνολογία μας δίνει αυτά τα υπέροχα που μπορούμε να είμαστε στην άλλη άκρη της γης. Τώρα θα πού πήγε αυτή, πήγε στην Αλάσκα, πού πήγε στην Αμερική. Δεν είμαι στην Αμερική. Είμαι κάπου, σε άλλη χώρα, κάπου. Και ένα ωραίο πράγμα το ότι μέσω της τεχνολογίας μπορούμε να ερχόμαστε σε επαφή με τους ανθρώπους που είναι πραγματικά σημαντικοί για μας, όπως είναι οι καλοί μας οι φίλοι ή όπως είναι η αγαπητική κοινότητα που έχουμε εδώ πέρα στο YouTube, και μπορείς να είσαι όπου επιλέξεις, αλλά να είσαι και με τους ανθρώπους που αγαπάς. Έτσι είναι. Πολύ όμορφο πράγμα. Πρέπει να σε φέρω, ναι. Να με φέρεις μαζί σου? Ναι. Θα ήθελα, αλλά έχω παιδιά που ξεκινά σχολείο. Μη λες, παιδιά. Δεν είσαι κόμενος, δεν είσαι άντρας, δεν είσαι, θα μείνεις. Αυτά τα κοπελάρες.
Οι άντρες περνούν, μαμά. Ένα τραγούδι που στέλνει σε Αλεξίου, η Αρεθά λέει, οι άντρες περνούν, μαμά. Και φαντάζομαι, είναι αυτό ήθελε να πει, οι άντρες περνούν, μαμά, οι φίλες μένουν, οι φίλοι μένουν. Ενώ οι εραστές περνούν, οι ερωτικοί σύντροφοι μπορεί να περάσουν. Εντάξει, έχει και ανθρώπους που ζουν την ευλογία να έχουν ταιριαστές ενώσεις, αγαπητικές ενώσεις που κρατάνε για όλη τους τη ζωή και χαιρόμαστε για αυτούς τους ανθρώπους. Και έχουμε και φίλους μας δικούς μας και κουμπάρους μας που τους αγαπάμε πολύ και τους εκτιμούμε να μην τους ματιάξουμε. Αλλά για τους υπόλοιπους μας τους κοινοσυντούς, ας έχουμε και κάποιες σταθερές. Μετά τα 40, μην να έχουμε ένα φίλο, δύο φίλους που να πούμε αυτό σε σταθερή αξία. Μη μου τα χαλάς! Και τα παιδιά. Όσοι έχουν παιδιά, τα κατοικίδια όσοι έχουν κατοικίδια. Έχω ακούσει για κάτι σκυλιά το οποίο είναι πολύ πιο αφοσιωμένα από παιδιά. Έχεις και σκυλιά, έχεις και γατιά, πες μας να δούμε. Είναι πιο αφοσιωμένος ζήτης από τα παιδιά. Πολύ, πολύ. Ειδικά τώρα που το βάζουμε και κοιμόμαστε μαζί, είναι τέλειος. Κοιμάται με το ζήτη. Ανάμεσά σας κοιμάται το ζήτης. Όχι, δίπλα μας. Α, κάτω στο πάτωμα, μου έχεις δείξει, ναι. Ναι, ναι, ο ζήτης, τι μάρκα είναι ο ζήτης? Τι μάρκα? Μάρκα μέκαψης. Είναι μάρκα μέκαψης, συγγνώμη. Ο ζήτης είναι καθαρό αιμός. Πες μας τι είναι. Ξέχασα τη μάρκα του ζήτη. Τη ράτσα, ήθελα να πω. Περίμενε, εδώ το έχω στην άκρη της γλώσσας, αλλά... Τη ράτσα του σκύλου της. Σκύλο σου. Κάτσε, περιμένω. Χάσκι, χάσκι. Χάσκι! Ο ζήτης είναι χάσκι. Και δεν χάσκι. Δεν χάσκι όμως ο χάσκι. Ήταν τέλειος όταν πήγαμε για φαγητό στη θάλασσα που ήρθε και κάθισε κάτω από τα πόδια μου. Θυμάσαι? Ω, τι ωραίος. Με συμπάθησε εμένα αυτός, ε. Αφού είσαι μέλος, είσαι και εσύ γνωστή μας, μέλος της οικογένειάς μας. Τέλος. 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 Ανήκω και στην οικογένεια Τριφωνίδη. Λοιπόν, τι άλλο μήνυμα θες να στείλουμε στους φίλους? Η κορώνα καλά κρατεί. Εντάξει, φαίνεται ότι πάμε καλά από κορώνα εδώ. Εκεί πάτε καλά. Ναι. Η Ελλάδα άκουσα ότι δεν πάνε καλά. Η Ελλάδα, ναι, δυστυχώς. Δυστυχώς δεν πάει καλά. Θα δείξει. Όλα είναι της ανατροπής φέτος. Είναι μια χρονιά ανατροπής. Είναι μια χρονιά. Είναι πολύ γενικά μια χρονιά που έχει μπει με το παιχνίδι. Πρέπει να δεχθούμε εδώ πέρα δημοσίως ότι την παραμονή της πρωτοχρονιάς είμαστε μαζί και είχαμε μια πολύ ανατρεπτική παραμονή πρωτοχρονιάς που δεν την περιμέναμε με τίποτα, που μείναμε έτσι να χάσκουμε όπως το ζήτη που είναι χάσκι, αλλά δεν χάσκι. Και σου λέω τι παραμονή πρωτοχρονιάς ήταν αυτή. Και ήταν το προμήνυμα για το 2020, φιλενάδα. Ελπίζω ότι η φετινή να είναι καλύτερο. Νομίζω για να πάει καλύτερο 2021 δεν πρέπει να κάνετε πρωτοχρονιά μαζί μου. Καλού κακού. Ήρθα εγώ εκεί πέρα, κέρδισα και τα δύο τα φλουριά, θυμάσαι. Ήρθε. Όπως έλεγε το πανικό. Πες. Όπως έλεγε η Μαριάννη, ήρθε, μας πήρε και τα φλουριά. Τα πήρε όλα και βγήκε. Πόσο χρόνο είναι η Μαριγούλα μας χθες? 10. Ω, το κορίτσι μου. Το κορίτσι μου να ζήσει, το κορίτσι μας. Είναι η κόρη της Αριστονίκης, η Μαρία, είναι μια πολύ αγαπημένη μου. Την αγαπώ πάρα πολύ. Και είναι αγαπημένη και αυτή. Και ο Λάζαρος της Αριστονίκης, και εσύ Λάζαρο και εγώ Λάζαρο. Κουμπάρα, κουμπάρα. Λοιπόν, γεια σου κόσμε. Δεν θα σας πω που είμαι, δεν έχει σημασία που είμαι. Σημασία έχει ότι έχω έρθει διακοπές μόνη μου, ότι έχω αλλάξει περιβάλλον, ότι μπορώ να περνάω και μόνη μου καλά, ότι έχω αποφασίσει να είμαι πιο διακριτική και έχω αποφασίσει επιτέλους να ακολουθήσω τη συμβουλή του πατρός μου, τα ενίκω μη ενδύμω, και να την ακολουθήσω πιο συνειδητοποιημένα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν αγαπιόμαστε με τους ανθρώπους, ότι δεν μοιραζόμαστε συναισθήματα, δεν έχουν σημασία οι πληροφορίες, δεν έχει σημασία δηλαδή το να πεις είμαι σε αυτό το μέρος, μένω σε αυτό το χώρο, είμαι σε αυτή την περιοχή. Σημασία έχει να μιλήσεις για το πώς νιώθεις, να μοιραστείς, να ανοίξεις την ψυχή σου, να μοιραστείς πράγματα όπως αυτά που μοιραστήκαμε τώρα. Αυτή είναι η ουσιαστική σύνδεση μεταξύ ανθρώπων. Φιλιά, τα λέμε την επόμενη ιστορία. Θα πρέπει να διαρρούχα, θα είμαστε στο κύπλα. Το γιατί εννοείται ότι την γυρίζουμε. Ναι. Το κλείνει, κόρη τούτο. Πιο καλό ο φωτισμό, δαμέ. Είναι φυσικό φωτισμό. Απ' έξω. Είναι πολύ ωραία.
Ο ίδιος εκεί. Αντέγια.